Πες μια ιστορία. Τι ιστορία θες να ακούσεις? Μια ιστορία αγάπης. Όλες οι ιστορίες αγάπης είναι ίδιες. Μέρος πρώτο, είσαι για μένα το πάνι. Μέρος δεύτερον, γίνε για μένα το πάνι. Μέρος τρίτο, πάλι εσύ είσαι. Πολύ σύντομη ιστορία αγάπης. Όπως αυτή η βροχή. Το να σου πω πως τελευταία δεν μιλιέμαι. Δεν θα σου πω καλά, μα πως μπορώ κρατιέμαι στο τι κάνεις. Σκέψου το τι χάνεις και λίγα σου αρκούν αρκεί να τα απολαμβάνεις. Ό,τι πιο κρυφό το κράτησα, τα αγάπησα μα βρήκα πάνω του. Δείχνει δέρματος αδέρφια πια στα λόγια, μα και εκείνοι που είναι ξέματος διαφέρουν στον αριθμό στα λόγια και στις πράξεις που θα χώσουν. Και εν τέλει βρε μαλάκα, εκείνοι θα με νιώσουν στο μισό που είναι αρκετό για μένα. Συνεννοηθήκαμε. Είμαστε εδώ και δεν μ' απασχολεί τον δρόμο πως τον βρήκαμε. Ήρθαμε σε επαφή με μαύρο χώμα. Μιλώ για εκείνες τις στιγμές που ένιωθα τον εαυτό μου ξένο σώμα. Ελεύθερη στη χώρα των ομήρων. Ομόνια το κέντρο των χαμένων ονείρων. Για αυτούς που κρύβουνε φαρμάκι κάτω από το υφάκι. Για σένα με ένα σκιάχτρο, για μένα σε κοράκι. Για σένα και για σένα και όσους καραδοκούν. Κι όταν βρεθώ μπροστά σε εξοφλημένους απορούν το πως μπορώ. Έκανες το βήμα, τώρα σύρε το χώρο στο χρόνο κυνηγώ να θυμηθώ τις καταστάσεις. Μα θέλει υπερπροσπάθεια το χέρι μου να φτάσει. Αποσύρωμαι σε θέματα αγάπης, πάντα φύρωμα αν μ' ακούς. Μες στο ρυθμό ένα σκιάχτρο και αδερφός ηθήνω νους. Φοβάμαι να σου δείξω τους λόγους που φοβάμαι. Σε τι φάση θα ξυπνήσω μέσα μου πως θα με. Κρύβω μια απάντηση, χιλιάδες απορίες. Στην ανάγκη ο καθένας μας να αρπάξει ευκαιρίες. Νικά εγωισμός και κάπου εκεί στο τέλος βγαίνω πάντα ο κακός. Που και που να χαιρετάς, μη χάνεσαι. Ίσως δεν αρκούν δυο πράξεις για να δείξεις πως αισθάνεσαι. Ζητάς αγάπη και μόνο αποτέλεσμα συχνά παίρνεις απάτη. Ειδικά σε αυτή την πόλη που φίλοι και εχθρότητες μπουρδέλο γίναμε όλοι. Μπουρδέλο γίναμε όλοι, ναι. Μπουρδέλο. Η ανάμονη εχθρή καρδιά στο πέρασμα της και όλα δικά της κάνει. Σα φτάνει στο ένα μέτρο την πυροβολό με βουλωμένη κάνει κι έτσι πίσω. Αν αργήσω θύμισε μου το να μη σε αγαπήσω. Στην πλάνη από ήχος από το κλάμα και χάνει κάθε αντρία το σώμα. Όταν λαμβάνει βελόνιες από το στόμα και στην άλλη φορά καταλήξαμε το να κατρακυλάμε. Παίρνω φόρα για τώρα και από το χθες και το την ώρα στο παρόν. Και βλέπω ότι μας στείλει ένα μισό τελειωμένο παρελθόν. Και τα δεύτερα μοιάζουν περαστική με στη λωρίδα των ματιών. Ακόμα και στα όνειρά μου δεν μπορώ να πάρω ανάπνοη μηδάμινο λεπτών υδρωμένος. Ξυπνάω στο πρώτο μέρος. Τυχαία θυμήθηκα ότι με ξένωσε. Θέατρο ο πρωταγωνιστής που βρέθηκε πεθαμένος. Από την αρχή χαμένος και σαν έπαθλο πήρα ένα φαγωμένο τέλος. Για μένα στα αρχίδια μου εντάξει. Ελπίζομαι στη γάση που και που. Ελπίζω να θυμάσαι και ας είμαστε αλλού. Πόρτες κλειστές, ανοιχτές παγίδες για διέξοδο παντού και πουθενά. Η πάρτι μου αναζητάει τη χαρά μέσα από χαμόγελα νεκρά. Σε δίχους λευκούς τα δάχτυλα χαράζουνε γραμμές για μέρες που περνάνε βασανιστικά. Είμαι κάπου εδώ κοντά γι' αυτό ακόμα με ακούς. Στη σιωπή ξυπνάω πάλι αυτούς παλιούς. Κι ο ένας κρέμεται από μια κλωστή σταδία καθολούς. Καθρέφτες επισκέφτομαι, ερωτεύομαι το μπέρδεμα σε 360 μοίρες. Θα αναφέρομαι κι όσα δεν ξέρουμε θα μαθαίνουμε. Γι' αυτό μένουμε ακόμα γοητευμένοι. Ένα φίλι πριν φύγω και μετά ο δρόμος μόνο μας μένει. Σαν το βραχιόλι στο χέρι αυτή η ανάμνηση. Μια χάντρες να φέρει την ταύτιση με την πάθηση. Μα ακόμα να ρωτιέμαι το ποιοι είμαστε εμείς εγώ κι εσύ. Μια πένα, ένα χαρτί, λίγος καπνός και μουσική σε μια αναταραχή προσωπική. Όταν με βρω θα φωνάξω πως τελείωσε η σιγή σε μια σύντομη ιστορία για την κάθε μας στιγμή. Μοιάζει ο χρόνος λίγος τόσο τα μάτια σου μπερδεύονται στο πλήθος και χάνεσαι κάπου εκεί. Και χάνεσαι κάπου εκεί, κάπου εκεί.